Κάτι γράφει. Έτσι είπα και για τον Γιάννη. Ο Ηλίας. Ποιος? Ο προβαίνει μου. Πάρε μαγκαλιά. Έλα, σαν να με ασφαλείς. Άσια, Γεια σου, Ηλία. τι γίνεται, Καλά, εσύ. καλά. Ποδοτήτο. Ηλίας. Κόναν ο Βάρβαρος να το κάνει. Εσύ πώς θα πας? Πώς θα πάει? Βλέπω συνεχίζεις και γυμνάζεσαι. Ναι, γυμνάζομαι, να ξεχνιέμαι. Το τρέξιμο κάνει καλό. Ανοίγει το μυαλό σε νέα πράγματα. Και μέσα στον ήλιο βλέπω τρέχεις, Η αλήθεια δεν έχει πολύ ήλιο σήμερα. Ο ήλιος καίει για μας τις Τίτο. Κάστε. ανθρώπους, λέω, για όλους τους ανθρώπους. Πώς και από εδώ? Είπαμε να βγούμε μια βόλτα. Και εγώ που νόμιζα ότι ήρθες για κάποιο λόγο από τα μέρη μου. Όχι για κανένα λόγο. Εγώ πάλι έχω ένα λόγο. Δεν μου έχουν περάσει ακόμα τα νεύρα. Κατά με μούτα. Όπως βλέπεις, προχώρησα. Α, προχώρησες. Αφού δεν έστειλες. Αφού μου στέλνεις χρόνο. Περίμενα από σένα να μου στείλεις. Εγώ δεν είχα το νούμερο σου καν. Έλα. Τι να πω, Βάσια. Ελπίζω να είσαι ευτυχισμένη. Και εσύ. Κάνε λίγο ακριτικό. Αχ, και μάθηκε το όνομά μου. Ήμουν καλή, πώς με είδες. Τίτο. Τίτο, πού πας? Τι, έχω καιρό να γυμναστώ. Σκούριασα.